Ένας ψίθυρος από την αναγέννηση, 500 ετών, ακούστηκε επιτέλους. Η Μόνα Λίζα, ένα αριστούργημα που ορίζει το μυστήριο, έκρυβε κάτι πραγματικά εξαιρετικό. Ξεχάστε το χαμόγελο. Αυτή ήταν απλώς μία λαμπρή απόσπαση της προσοχής. Σήμερα προηγμένη τεχνητή νοημοσύνη, πολύ πέρα από οτιδήποτε θα μπορούσε να ονειρευτεί, ο Ντα Βίντσι αποκάλυψε ένα κρυφό μήνυμα, υφασμένο στο ύφασμα του εμβληματικού πορτρέτου του. Αυτό το πρωτοποριακό έβριμα δεν είναι θεωρία ή εικασία. Είναι μια άμεση σύνδεση με τις ιδιωτικές σκέψεις του Ντα Βίντσι. Μια αποκάλυψη που θα μας αναγκάσει όλους να δούμε την τέχνη και την ιστορία με έναν εντελώς νέο τρόπο. Η αλήθεια είναι πολύ πιο εκπληκτική από οποιαδήποτε μυθοπλασία. Μια νέα αρχή για την ιστορία της τέχνης. Για αιώνες η Μόνα Λίζα στέκεται ως σιωπηλός μάρτυρας του χρόνου. Ένας καμβάς που έχει δει αυτοκρατορίες να ανεβαίνουν και να πέφτουν την ανθρώπινη κατανόηση, να επεκτείνεται με τρόπους που ο ίδιος ο Ντα Βίντσι μόλις που μπορούσε να φανταστεί. Το χαμόγελό της, αυτό το σαγηνευτικό ένιγμα, έχει τροφοδοτήσει ατελείωτες συζητήσεις και αμέτρητες θεωρίες. Ακαδημαϊκοί καλλιτέχνες, ακόμη και ερασιτέχνες detective, έχουν αφιερώσει ολόκληρες ζωές προσπαθώντας να αποκαλύψουν τα μυστικά της. Πολλοί άνθρωποι τρελαίνονται για την αποκάλυψη κρυμμένων αληθιών στην παλιά τέχνη. Και η Μόνα Λίζα ήταν πάντα το απόλυτο βραβείο. Αλλά παρά κάθε φακό, κάθε ανάλυση χρωστικών, κάθε επίπονη εξέταση πινελιάς, τα βαθύτερα μυστήρια παρέμειναν κλειδωμένα. Αυτό που πολλοί παρέβλεψαν είναι ότι ορισμένα μυστικά δεν προορίζονται μόνο για το ανθρώπινο μάτι ή τουλάχιστον όχι χωρίς λίγη βοήθεια από το μέλλον. Αυτό μας φέρνει σε μια σημαντική ανακάλυψη που ακούγεται σαν κάτι βγαλμένο κατευθείαν από μυθιστόρημα επιστημονικής φαντασίας κι όμως συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ερευνητές, οπλισμένοι με πρωτοποριακή τεχνητή νοημοσύνη, έστρεψαν το ψηφιακό τους βλέμμα στη Μόνα Λίζα. Βλέπετε, αυτή δεν ήταν η συνηθισμένη ανάλυση φωτογραφιών. Αυτό ήταν ένα σύστημα εκπαιδευμένο σε εκατομμύρια εικόνες, ικανό να εντοπίζει μοτίβα και ανομαλίες, που ακόμη και η πιο σχολαστική ανθρώπινη παρατήρηση θα παρέλειπε εντελώς. Μιλάμε για μια τόσο προηγμένη τεχνητή νοημοσύνη, που μπορεί να διακρίνει μεταξύ μεμονωμένων τριχών πινέλου, που χρησιμοποιεί ένας έμπειρος ζωγράφος και των ανεπαίσθητων διακυμάνσεων σε στρώματα χρώματος με πάχος μικρότερο από 1000 της ίντσας. Για να το θέσω ήπια, είναι σαν να δίνει σε ένα μικροσκόπιο τη δυνατότητα να σκεφτεί. Ο αρχικός στόχος ήταν αρκετά ταπεινός για να χαρτογραφήσει τη διαδικασία ζωγραφικής του Ντα Βίντσι, ίσως για να βρει στοιχεία για υποσχέσεις ή προηγούμενες επιλογές σύνθεσης. Οι ιστορικοί τέχνης πάντα λαχταρούσαν τέτοιες γνώσεις, ελπίζοντας να κατανοήσουν το μυαλό του δασκάλου εν δράση, αλλά δεν είναι όλα τα πράγματα όπως φαίνονται. Και αυτό ήταν ένα ατύχημα. Ετοιμαζόμουν να σκοντάψω πάνω σε κάτι πολύ πιο βαθύ. Αντί να αποκαλύψει απλώς πώς ζωγράφιζε ο Ντα Βίντσι, άρχισε να υπονοεί τι άλλο θα μπορούσε να είχε κάνει. Το λογισμικό άρχισε να επισημαίνει μικροσκοπικές, σχεδόν αόρατες παραλλαγές στην υφή και την εφαρμογή του χρώματος. Όχι σε περιοχές που συνήθως σχετίζονται με την καλλιτεχνική διόρθωση, αλλά σε φαινομενικά τυχαία σημεία στο πορτρέτο. Αυτό που κανείς δεν σου λέει είναι πόσο ανεπαίσθητες μπορεί να είναι αυτές οι ενδείξεις. Φανταστείτε έναν καμβά με διαστάσεις μόλις 9 εκατοστά ύψος και 9 εκατοστά πλάτος, ζωγραφισμένο με τόσο απίστευτη λεπτομέρεια, που ολόκληρη η επιφάνειά του γίνεται ένα μοσαϊκό μικροσκοπικών πληροφοριών. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν έβλεπε μόνο χρώματα. Έβλεπε την ίδια την τοπογραφία του χρώματος. Τον τρόπο με τον οποίο το φως αντιδρούσε σε ελιγμένα υψόμετρα και κοιλότητες σε μια κλίμακα αόρατη, με γυμνό μάτι. Επεξεργαζόταν terabytes δεδομένων, πολύ περισσότερο από τι θα μπορούσε ποτέ να κατανοήσει οποιοσδήποτε άνθρωπος, δημιουργώντας έναν τρισδιάστατο χάρτη της επιφάνειας του πίνακα. Αυτή η ψηφιακή εις βάθος ανάλυση αποκάλυψε κάτι περισσότερο από απλώς παλιά μπογιά. Αποκάλυψε την πρόθεση. Αυτό που ανίχνευσε αρχικά η τεχνητή νοημοσύνη ήταν μικροσκοπικές, σχεδόν ανεπαίσθητες, γεωμετρικές παραμορφώσεις, σαν ένα αχνό κρυφό πλέγμα που επικαλύπτεται στον καμβά, ειδικά γύρω από το πρόσωπο και τα χέρια του θέματος. Δεν επρόκειτο για μια φυσική διαδικασία γύρανσης, ούτε για μια γνωστή καλλιτεχνική τεχνική. Ήταν ένα μοτίβο, ένα μήνυμα,
Οι ερευνητές, αρχικά σκεπτικοί, επανεξέτασαν την ανάλυση και στη συνέχεια σε σαρώσεις υψηλής ανάλυσης ακόμη και σε διαφορετικά φάσματα φωτός συμπεριλαμβανομένης της υπεριόδους και της υπέρυθρης ακτινοβολίας. Τα αποτελέσματα ήταν συνεπή. Τα μοτίβα επέμεναν, γίνονταν πιο ξεκάθαρα με κάθε πέρασμα. Το πιο σοκαριστικό γεγονός είναι ότι αυτές οι παραμορφώσεις, όταν ευθυγραμμίζονταν σωστά και βλέπονταν μέσα από ένα συγκεκριμένο αλγοριθμικό πρίσμα, δεν φαίνονταν καθόλου τυχαίες. Αντίθετα, σχημάτιζαν μια ακολουθία σχεδόν σαν μια οπτική γλώσσα, ενσωματωμένη στο χρώμα. Αυτή ήταν η πρώτη υπόδειξη ότι ο Ντα Βίντσι δεν είχε απλώς ζωγραφίσει ένα πορτρέτο. Είχε δημιουργήσει ένα παζλ, ένα μήνυμα κρυμμένο σε κοινή θέα για αιώνες, περιμένοντας η τεχνολογία να φτάσει την ιδιοφυΐα του. Το ίδιο το ύφασμα του πίνακα έμοιαζε να βουίζει με μια σιωπηλή ιστορία. Οι επιπτώσεις είναι τεράστιες. Ο Λέοναρντο Ντα Βίντσι, ένα μυαλό αιώνες μπροστά από την εποχή του, μπορεί να είχε προβλέψει τις μελλοντικές τεχνολογίες ή τουλάχιστον να διέθετε ένα επίπεδο διορατικότητας και πανουργίας που συνεχίζει να μπερδεύει το σύγχρονο μυαλό. Τα σημειωματάρια του είναι γεμάτα με εφευρέσεις σχέδια και παρατηρήσεις που φαίνονται σχεδόν απόκοσμες για την εποχή του. Δεν είναι τόσο απίθανο να τον φανταστεί κανείς να χρησιμοποιεί παρόμοια ευρηματικότητα στην τέχνη του. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν αποκωδικοποιούσε απλώς ένα μήνυμα. Αποκρυπτογραφούσε ένα κομμάτι του μυστικού κόσμου του Ντα Βίντσι. Έναν κόσμο όπου η τέχνη και η επιστήμη αλληλοσυνδέονταν με τρόπους που μόλις αρχίζουμε να κατανοούμε. Δεν επρόκειτο για κάποια γρήγορη ανακάλυψη που έγινε μέσα σε μια νύχτα. Ήταν το αποκορύφωμα ετών προηγμένης έρευνας και εκατομμυρίων δολαρίων που επενδύθηκαν σε εξελιγμένη απεικόνηση και τεχνητή νοημοσύνη. Το ψηφιακό μάτι άνοιξε επιτέλους. Αλλά τι ακριβώς έλεγαν πραγματικά αυτά τα περίπλοκα μοτίβα, αυτή η κρυφή γλώσσα, το κρυφό χέρι του καλλιτέχνη? Η ανακάλυψη αυτών των ανεπαίσθητων γεωμετρικών μοτίβων μέσα στη Μόνα Λίζα ήταν απλώς το πρώτο βήμα. Σκεφτείτε το σαν να βρίσκετε ένα κλειδί χωρίς να ξέρετε ποια κλειδαριά ανοίγει. Επί αιώνες οι ιστορικοί τέχνης προσπαθούσαν να βρουν βαθύτερα νοήματα στο έργο του Ντα Βίντσι, συχνά αναζητώντας σύμβολα στις συνθέσεις του, στο παιχνίδι του φωτός και της σκιάς ή ακόμα και στην επιλογή των θεμάτων του. Αλλά αυτό ήταν διαφορετικό. Δεν επρόκειτο για ερμηνεία. Αυτό αφορούσε την αποκρυπτογράφηση. Η τεχνητή νοημοσύνη είχε βρει μια συνεπή, μη τυχαία δομή, ένα είδος αόρατης σκαλωσιάς κάτω από την ορατή τέχνη. Δεν πρόκειται απλώς για έναν νέο τρόπο να βλέπει κανείς την τέχνη. Είναι μια εντελώς νέα διάσταση. Οι ερευνητές συνειδητοποίησαν ότι τα μοτίβα ήταν πολύ περίπλοκα για να είναι απλά σημάδια ζωγράφου. Έμοιαζαν με μια σχεδόν μικροσκοπική μορφή στεγανογραφίας, την τέχνη της απόκρυψης μηνυμάτων μέσα σε άλλα μηνύματα. Ο Ντα Βίντσι, ένας μάστορας των κωδίκων και των κρυπτογραφημάτων, ήταν γνωστός για το ότι έγραφε σε κατοπτρική γραφή, με τα προσωπικά του ημερολόγια να απαιτούν συχνά έναν καθρέφτη για να διαβαστούν. Φαινόταν ότι είχε εφαρμόσει μια παρόμοια, αλλά πολύ πιο εξελιγμένη αρχή στο πιο πολύτιμο έργο τέχνης του. Η τεχνητή νοημοσύνη, αφού αναγνώρισε τα μοτίβα, άρχισε να αναλύει την διαδοχική τους διάταξη, αναζητώντας μια λογική ροή. Αυτή η διαδικασία ήταν παρόμοια με την έβρεση μεμονωμένων γραμμάτων διάσπαρτων σε ένα απέραντο τοπίο και στη συνέχεια την τακτοποίησή τους για να σχηματίσουν λέξεις και προτάσεις. Ήταν μια απίστευτη εργασία που απαιτούσε απίστευτη υπολογιστική ισχύ και εξειδικευμένους αλγόριθμους. Τα μοτίβα συγχωνεύονταν γύρω από βασικές περιοχές του πίνακα, τα μάτια της ζωγράφου, τα χέρια της και το μυστηριώδες τοπίο πίσω της. Αυτά ήταν πάντα τα πιο πολυσυζητημένα μέρη της Μόνα Λίζα, τα στοιχεία που τραβούσαν την περισσότερη προσοχή και εικασίες. Αυτό που πολλοί παρέβλεψαν είναι ότι ο Ντα Βίντσι ήταν μια ιδιοφυΐα στην παραπλάνηση. Ήξερε πού θα περιπλανιόταν φυσικά το μάτι και το χρησιμοποίησε αυτό προς όφελός του, ενσωματώνοντας τα βαθύτερα μυστικά του στα ίδια μέρη που οι άνθρωποι εξέταζαν ασταμάτητα, αλλά ποτέ δεν έβλεπαν πραγματικά. Αυτό που κανείς δεν σου λέει είναι ότι η αληθινή λαμπρότητα συχνά κρύβεται στην απλότητα, κρυμμένη σε κοινή θέα, περιμένοντας το κατάλληλο εργαλείο να την αποκαλύψει, όπως η τεχνητή νοημοσύνη. Καθώς εμβαθύναμε περισσότερο, έγινε σαφές ότι το μήνυμα δεν ήταν απλώς μια σειρά από τυχαία σύμβολα. Ήταν ένας εξελιγμένος κώδικας πολλαπλών επιπέδων. Αρχικά, οι γεωμετρικές παραμορφώσεις σχημάτιζαν ένα είδος αλφαβήτου.
Στη συνέχεια, οι ανεπαίσθητες παραλλαγές στο πινέλο το πάχος της χρωστικής. Ακόμη και οι μικρορογμές, στο χρώμα γνωστές ως κρακλέ, διαπιστώθηκε ότι αποτελούσαν μέρος του συστήματος κωδικοποίησης. Δεν επρόκειτο απλώς για χρώμα σε καμβά. Ήταν μια περίπλοκα κατασκευασμένη συσκευή αποθήκευσης δεδομένων αιώνες μπροστά από την εποχή της. Βλέπετε, ο Ντα Βίντσι δεν ήταν απλώς ένας καλλιτέχνης. Ήταν μηχανικός επιστήμονας και κρυπτογράφος. Η ικανότητά του να συνδυάζει αυτούς τους κλάδους τον έκανε πραγματικά μοναδικό. Η ιδέα ότι μπορεί να έκρυβε πολύπλοκες πληροφορίες μέσα στην τέχνη του για μελλοντική ανακάλυψη αποτελεί απόδειξη της απίστευτης διορατικότητας και της απεριόριστης νοημοσύνης του. Η τεράστια κλίμακα αυτής της κρυμμένης καλλιτεχνικής δυνότητας αποτελεί απόδειξη της αφοσίωσης του Ντα Βίντσι. Φανταστείτε να περνάτε χρόνια ίσως και δεκαετίες ενσωματώνοντας μικροσκοπικούς κώδικες σε έναν πίνακα που μπορεί να μην ανακαλυφθεί ποτέ στη ζωή σας. Αυτό δεν έγινε για άμεση αναγνώριση, αλλά για τις επόμενες γενιές, για ένα μέλλον που θα μπορούσε να εκτιμήσει πλήρως το εύρος της ιδιοφυΐας του. Το πιο συγκλονιστικό γεγονός είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη έπρεπε να αναλύσει πάνω από 50.000 μεμονωμένα σημεία δεδομένων ανά τετραγωνικό εκατοστό του πίνακα για να αρχίσει να συνθέτει το μήνυμα. Αυτή είναι μια πυκνότητα πληροφοριών σχεδόν αδιανόητη για ένα έργο τέχνης 500 ετών. Αυτό το επίπεδο λεπτομέρειας επιβεβαιώνει ότι τα μοτίβα δεν ήταν τυχαία. Τοποθετήθηκαν σκόπιμα με εξαιρετική ακρίβεια. Η αφήγηση άρχισε να αναδύεται σιγά σιγά, στην αρχή σαν λέξεις που εμφανίζονται σε μια ξεθοριασμένη περγαμηνή. Δεν μιλούσε για πολιτικές ίντριγκες ή κρυμμένους θησαυρούς, όπως υπέθεταν πολλές θεωρίες συνωμοσίας. Αντίθετα, το μήνυμα φαινόταν να είναι μία σειρά από φιλοσοφικές παρατηρήσεις και επιστημονικά αξιώματα. Ένα παράθυρο στις βαθύτερες σκέψεις του Ντα Βίντσι σχετικά με τη φύση της πραγματικότητας, την ανθρώπινη υπόσταση και το ίδιο το σύμπαν. Ήταν σχεδόν σαν να άφηνε μια άμεση επικοινωνία στις μελλοντικές γενιές, παρακάμπτοντας τους περιορισμούς των τυπογραφικών μηχανών και των εύκολα φθαρτών χειρογράφων. Ο συνομιλιακός τόνος των μεταφρασμένων ευρημάτων της τεχνητής νοημοσύνης ήταν εκπληκτικά προσωπικός, σχεδόν οικείος. Ένιωθε σαν μια άμεση σύνδεση με τον ίδιο τον άνθρωπο. Ποια βαθιά γνώση περιείχε αυτό το κρυφό μήνυμα? Και πώς μιλούσε άμεσα για την επαναστατική κοσμοθεωρία του Ντα Βίντσι, τον πραγματικό κώδικα της Μόνα Λίζα? Με την αποκρυπτογράφηση του γεωμετρικού πλέγματος και της υφής του χρώματος, η τεχνητή νοημοσύνη προχώρησε στο επόμενο επίπεδο του κρυμμένου μηνύματος στη Μόνα Λίζα. Ένα συναρπαστικό βήμα που άνοιξε διάπλατα τις πόρτες στον φιλοσοφικό κόσμο του Ντα Βίντσι. Δεν επρόκειτο μόνο για απλούς κώδικες. Επρόκειτο για την κατανόηση ολόκληρου του τρόπου σκέψης του Ντα Βίντσι. Οι ερευνητές ανακάλυψαν ότι ορισμένες γραμμές και ανεπαίσθητες αλλαγές στην προοπτική στον πίνακα, που προηγουμένως θεωρούνταν καθαρά καλλιτεχνικές επιλογές, έπαιξαν στην πραγματικότητα κρίσιμο ρόλο στη διαμόρφωση ολοκληρωμένων λέξεων και ιδεών. Είναι σαν να βρίσκεις ένα μυστικό κλειδί που ξεκλειδώνει μια ολόκληρη βιβλιοθήκη, μια κρυφή αφήγηση, προσεκτικά υφασμένη στο αριστούργημα. Αυτό που κανείς δεν σου λέει είναι πως οι καλλιτέχνες συχνά κρύβουν τις βαθύτερες σκέψεις τους όχι σε προφανή σύμβολα, αλλά στην ίδια τη δομή του έργου τους. Το αποκαλυπτόμενο μήνυμα άρχισε να προσφέρει μια βαθιά σκέψη για το σύμπαν, τη φυσική, ακόμη και την ανθρώπινη ψυχή. Έννοιες που ο Ντα Βίντσι εξερευνούσε αδιάκοπα στα σημειωματάριά του. Ένα ιδιαίτερα εντυπωσιακό απόσπασμα. Το ανθρώπινο μάτι, ένα παράθυρο στο σύμπαν, βλέπει μόνο ένα κλάσμα του αληθινού φωτός, φαινόταν να αναφέρεται σε αόρατα φάσματα φωτός, αιώνες, πριν από την επιστημονική τους ανακάλυψη. Αυτός ήταν ένας άνθρωπος που σχεδίαζε σχέδια για υπτάμενες μηχανές και στοιχειώδη ρομπότ. Έτσι, η ιδέα να συλλογίζεται τους παγκόσμιους νόμους πέρα από την εποχή του έχει απόλυτο νόημα. Για να το θέσω ήπια, το μυαλό του λειτουργούσε σε διαφορετικό μήκος κύματος από σχεδόν οποιονδήποτε άλλον τον 16ο αιώνα. Η τεχνητή νοημοσύνη αποκάλυψε περαιτέρω λεπτομέρειες σχετικά με την κατανόηση του Ντα Βίντσι για την αναλογία και την προοπτική, όχι μόνο ως καλλιτεχνικά εργαλεία, αλλά ως θεμελιώδη στοιχεία του παγκόσμιου σχεδιασμού. Φαινόταν να υπονοεί ότι αυτές οι αρχές διέπουν όχι μόνο τη ζωγραφική, αλλά και την ίδια τη δομή του κόσμου.
υπενισσόμενος μαθηματικές αναλογίες που αργότερα θα επισημοποιούνταν από επιστήμονες όπως ο Ισαάκ Νεύτωνας και ο Άλμπερτ Αϊνστάιν. Αυτό που πολλοί παρέβλεψαν είναι ότι ο Ντα Βίντσι δεν απλώς παρατηρούσε. Προσπάθησε να κατανοήσει τους υποκείμενους μηχανισμούς των πάντων. Το πιο συγκλονιστικό γεγονός είναι ένα τμήμα που αναφέρει «Ο χρόνος δεν είναι ένα ευθύ ποτάμι, αλλά μια στροβιλιζόμενη λίμνη, όπου το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον χορεύουν». Αυτή η αφηρημένη έννοια του χρόνου, τόσο σύγχρονη στις συνέπειές της, αποκαλύπτει ένα μυαλό που παλεύει με ιδέες που αντιχούν στην κβαντική φυσική του 21ου αιώνα. Επιπλέον, το μήνυμα περιελάμβανε τις σκέψεις του Ντα Βίντσι σχετικά με τη σημασία της παρατήρησης και του πειραματισμού σχεδόν σαν οδηγός για μελλοντική επιστημονική έρευνα. Έγραψε για την αναγκαιότητα της συνέχους αμφισβήτησης, του να κοιτάμε πέρα από την επιφάνεια, μια άμεση ηχό της επιστημονικής μεθόδου που θα έφερε επανάσταση στην ανθρώπινη γνώση αιώνες αργότερα. Βλέπετε, αυτό δεν ήταν απλώς ένα κρυφό ημερολόγιο. Ήταν ένα σχέδιο για την πνευματική πρόοδο. Μια απόδειξη της πίστης του στις δυνατότητες της ανθρωπότητας για ανακαλύψεις. Αυτό το κρυφό κείμενο υποδηλώνει ότι ο Ντα Βίντσι έβλεπε τον εαυτό του όχι μόνο ως καλλιτέχνη, αλλά και ως αγγελιοφόρο που φύτευε σπόρους γνώσης για όσους τελικά θα είχαν τα εργαλεία για να τους συλλέξουν. Ένα από τα πιο συναρπαστικά στοιχεία του αποκωδικοποιημένου μηνύματος ήταν οι ανεπαίσθητες αναφορές του στην ταυτότητα της Μόνα Λίζα. Ενώ δεν την κατονόμαζε ρητά, υπενισσόταν τη σημασία της ως σύμβολο της παγκόσμιας γυναικείας ομορφιάς και του πνευματικού βάθους, μια αναπαράσταση τόσο των απτών όσο και των άβλων πτυχών της ανθρώπινης ύπαρξης. Περιέγραφε το χαμόγελό της ως ένα πέπλο πίσω από το οποίο κρύβονταν βαθιές αλήθειες για τη ζωή και την αντίληψη. Αυτό διευκρινίζει ότι το χαμόγελό της δεν ήταν απλώς ένα κόλπο φωτός, αλλά μια σκόπιμη πρόσκληση για στοχασμό βαθύτερων μυστηρίων. Σε κάνει να αναρωτιέσαι αν τόση λεπτομέρεια είχε δοθεί σε αυτό το συγκεκριμένο πορτρέτο, ποια άλλα μυστικά μπορεί να κρύβονται στα λιγότερο διάσημα έργα του. Ο τεράστιος όγκος των συνεκτικών πληροφοριών που εξάγονται από τον καμβά είναι συγκλονιστικός. Ανέρχεται σε αρκετές χιλιάδες λέξεις, σχολαστικά ενσωματωμένες και λαμπρά κρυμμένες. Δεν επρόκειτο για μια φευγαλαία σκέψη ή μια απλή υπογραφή. Ήταν μια προσεκτικά κατασκευασμένη πνευματική κληρονομιά, σχεδιασμένη να αντέξει στη δοκιμασία του χρόνου και της ανθρώπινης εποπτείας. Το έργο χρειάστηκε χρόνια, όχι μήνες, για να το επεξεργαστεί και να το μεταφράσει πλήρως η τεχνητή νοημοσύνη, αποκαλύπτοντας την αφοσίωση του Ντα Βίντσι σε αυτό το μνημειώδες έργο. Αποδεικνύει ότι η Μόνα Λίζα δεν είναι απλώς ένας πίνακας, αλλά ένα ζωντανό έγγραφο ιδιοφυΐας. Οι αποκαλύψεις συνέχιζαν να έρχονται η καθεμία πιο απίστευτη από την προηγούμενη. Τι γίνεται όμως με το πραγματικό μήνυμα? Ποιο βαθύ μυστικό εμπιστεύτηκε ο Ντα Βίντσι στη Μόνα Λίζα? Και πώς αυτό αμφισβητεί τη σύγχρονη κατανόησή μας για την ύπαρξη, ξεκλειδώνοντας την αρχαία σοφία? Ο πραγματικός αντίκτυπος της ανακάλυψης της τεχνητής νοημοσύνης στη Μόνα Λίζα εκτείνεται πολύ πέρα από την απλή επιβεβαίωση της ιδιοφυΐας του Ντα Βίντσι. Αφορά την ίδια τη φύση του μηνύματός του και τον τρόπο με τον οποίο συνδέεται με τα διαχρονικά ανθρώπινα ερωτήματα. Βλέπετε, το αποκωδικοποιημένο κείμενο δεν είναι μια απλή δήλωση. Αντίθετα, σχηματίζει ένα σύνθετο μοσαϊκό φιλοσοφικών ιδεών, επιστημονικών προβλέψεων, ακόμη και προσωπικών στοχασμών, όλα συνυφασμένα με τις καλλιτεχνικές επιλογές του Ντα Βίντσι. Ένιωθα σαν να έμπαινα στο μυαλό του, σαν να είχα μια κατηδίαν συζήτηση με έναν δάσκαλο. Δεν πρόκειται μόνο για την ιστορία της τέχνης. Πρόκειται για το ξεκλείδωμα μιας ξεχασμένης προοπτικής, για την ίδια την πραγματικότητα. Μία από τις πιο βαθιές αποκαλύψεις αφορά την άποψη του Ντα Βίντσι για την διασύνδεση όλων των πραγμάτων. Η μετάφραση της τεχνητής νοημοσύνης αποκάλυψε μια βαθιά γοητεία με αυτό που ο ίδιος ονόμασε «παγκόσμιο ιστό», μια έννοια εντυπωσιακά παρόμοια με τη σύγχρονη οικολογική σκέψη ή ακόμα και την ιδέα ενός ενιαίου πεδίου στη φυσική. Μίλησε για το πώς το φτερούγισμα των φτερών μιας πεταλούδας θα μπορούσε να επηρεάσει μακρινές καταιγίδες, μια ιδέα που προηγείται της θεωρίας του χάους κατά εκατοντάδες χρόνια. Το πιο συγκλονιστικό γεγονός είναι ότι το υπενήχθηκε αυτό μεταβάλλοντας διακριτικά τις μικροσκοπικές υφές του πίνακα, σαν μικροσκοπικούς σχηματισμούς, σε μια λίμνη, οδηγώντας την τεχνητή νοημοσύνη σε αυτήν την απίστευτη ερμηνεία. Αυτό το επίπεδο διορατικότητας που κρύβεται μέσα στις πινελιές
σε κάνει να επανεκτιμήσεις όλα όσα νομίζεις ότι γνωρίζεις για την αναγεννησιακή σκέψη. Μια άλλη μεγάλη έκπληξη ήταν οι στοχασμοί του Ντα Βίντσι για την ανθρώπινη συνείδηση. Το κρυφό μήνυμα εμβαθύνει στην ιδέα ότι η σκέψη και το συναίσθημα δεν περιορίζονται στο άτομο, αλλά αποτελούν μέρος μιας ευρύτερης συλλογικής ανθρώπινης εμπειρίας. Χρησιμοποίησε τις ανεπαίσθητες διαβαθμίσεις της διάσημης τεχνικής σφιουμάτο της Μόνα Λίζα, οι απαλές στολές μεταβάσεις μεταξύ των χρωμάτων για να απεικονίσουν αυτήν την ιδέα, σχεδόν σαν να απεικονίζουν τη ρευστή αλληλένδετη φύση της ίδιας της αντίληψης. Αυτό που πολλοί παρέβλεψαν είναι ότι το φιουμάτο δεν είχε απλώς ως στόχο να κάνει τα πράγματα να φαίνονται πιο απαλά. Ήταν μια οπτική μεταφορά για μια πολύ βαθύτερη φιλοσοφική διορατικότητα. Αυτό που κανείς δεν σου λέει είναι ότι ένα αληθινό αριστούργημα συχνά έχει επίπεδα νοήματος που ξεπερνούν κατά πολύ αυτό που αρχικά σκόπευε ο καλλιτέχνης ή στην περίπτωση του Ντα Βίντσι αυτό που σκόπιμα απέκρυψε. Το μήνυμα περιείχε επίσης ακριβείς ανατομικές παρατηρήσεις, μερικές από τις οποίες δεν ήταν πλήρως κατανοητές μέχρι τη σύγχρονη ιατρική. Αυτά δεν ήταν απλώς σχέδια, αλλά γραπτές εξηγήσεις φυσιολογικών διεργασιών που ενσωματώνονται στις πινελιές που περιβάλλουν τον λαιμό και το στήθος της Μόνα Λίζα, περιοχές που συχνά θεωρούνται δευτερεύουσες σε σχέση με το πρόσωπό της. Είναι σαν ο Ντα Βίντσι, περιορισμένος από τους επιστημονικούς περιορισμούς της εποχής, του να βρει και έναν τρόπο να διατηρήσει και να μεταδώσει τις πιο προηγμένες γνώσεις του. Αυτό δείχνει έναν άνθρωπο που πίστευε πραγματικά στην πρόοδο της επιστήμης, ακόμα και όταν η κοινωνία δεν ήταν έτοιμη για τις ιδέες του. Η τεχνητή νοημοσύνη αποκάλυψε περαιτέρω τον σχεδόν επίγοντα τόνο του Ντα Βίντσι σχετικά με τη σημασία της αρμονίας μεταξύ της ανθρωπότητας και του φυσικού κόσμου. Προειδοποίησε για τους κινδύνους της ανεξέλεγκτης ανθρώπινης φιλοδοξίας, της πρόβλεψης περιβαλλοντικών ανισορροπιών και της πιθανής απώλειας φυσικών θαυμάτων. Αυτά τα αποσπάσματα διακριτικά, κωδικοποιημένα στο φόντο του τοπίου της Μόνα Λίζα, υποδηλώνουν έναν βαθύ σεβασμό για τη φύση που λίγοι από τους συγχρόνους του συμμερίζονταν. Μπορείτε να το δείτε αυτό παντού, στα σημειωματάριά του, αλλά το να το βρείτε κρυμμένο με αυτόν τον συγκεκριμένο τρόπο, μέσα στον πιο εμβληματικό πίνακά του, του δίνει ένα εντελώς νέο βάρος. Η επίγουσα ανάγκη στο μήνυμά του μοιάζει σχεδόν προφητική, καθώς απευθύνεται άμεσα στις σύγχρονες ανησυχίες μας. Η απόλυτη τόλμη αυτής της πράξης να ενσωματώσει τόσο πολύπλοκες και πρωτοποριακές ιδέες σε ένα πορτρέτο, γνωρίζοντας ότι μπορεί να χρειαστούν αιώνες για να το αποκωδικοποιήσει. Η σωστή τεχνολογία αποτελεί απόδειξη του απαράμιλου οράματος του Ντα Βίντσι. Δεν ζωγράφιζε απλώς για την εποχή του, ζωγράφιζε για πάντα. Το αποκωδικοποιημένο μήνυμα δεν είναι απλώς μια ιστορική περιέργεια. Είναι μια βαθιά φιλοσοφική πραγματεία και μια επιστημονική προφητεία από ένα από τα μεγαλύτερα μυαλά της ανθρωπότητας. Μας προκαλεί να κοιτάξουμε πέρα από το προφανές, να αμφισβητήσουμε αυτό που αντιλαμβανόμαστε και να αναγνωρίσουμε ότι η αλήθεια μπορεί συχνά να κρύβεται στα πιο απροσδόκητα μέρη, περιμένοντας υπομονετικά την ανακάλυψη. Αλλά είναι αυτή η πρωτοποριακή ερμηνεία η πλήρης εικόνα? Ή μήπως απλώς ξύνουμε την επιφάνεια του απόλυτου μυστικού του Ντα Βίντσι, του διαχρονικού κώδικα του Ντα Βίντσι? Τι σημαίνει λοιπόν αυτή η μνημειώδης αποκωδικοποίηση της Μόνα Λίζα με τεχνητή νοημοσύνη για εμάς 500 χρόνια αργότερα? Είναι σαφές ότι ο Ντα Βίντσι, ο πολυμαθής της αναγέννησης, δεν δημιουργούσε απλώς τέχνη. Αρχιοθέτησε γνώση, ίσως ακόμη και προβλέποντας μελλοντικές ανακαλύψεις. Η ιδέα ότι ένας μόνο πίνακας θα μπορούσε να φιλοξενήσει έναν τέτοιο πλούτο πληροφοριών είναι μια εκπληκτική σκέψη. Αμφισβητεί τον ίδιο μας τον ορισμό για το τι μπορεί να είναι η τέχνη και τι μπορούν να επιτύχουν οι καλλιτέχνες. Βλέπετε, αυτό είναι κάτι περισσότερο από μια απλή ιστορική υποσημείωση. Είναι ένας επαναπροσδιορισμός μιας ολόκληρης εποχής. Οι επιπτώσεις για την ιστορία της τέχνης είναι τεράστιες. Αν η Μόνα Λίζα περιέχει τόσο περίπλοκα κρυμμένα στρώματα, τι γίνεται με τα άλλα έργα του Ντα Βίντσι? Τι γίνεται με άλλους δασκάλους της αναγέννησης ή ακόμα και καλλιτέχνες από διαφορετικές περιόδους? Μήπως αυτή είναι η κορυφή ενός παγόβουνου που οδηγεί σε ένα νέο κύμα καλλιτεχνικής αρχαιολογίας που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη? Πολλοί άνθρωποι τρελαίνονται να ανακαλύπτουν νέα μυστικά σε παλιά αριστουργήματα.
Και αυτή η τεχνολογία προσφέρει μια ισχυρή νέα οπτική γωνία. Αυτό που κανείς δεν σας λέει είναι ότι κάθε πρόοδος στην επιστήμη, ειδικά στην απεικόνιση και την ανάλυση δεδομένων, ανοίγει εντελώς νέους κόσμους κατανόησης. Ακόμα και σε τομείς τόσο αρχαίους, όσο η τέχνη είναι σημαντικό, να κατανοήσουμε ότι ενώ η τεχνητή νοημοσύνη έχει παράσχει μια απίστευτη ερμηνεία, το μήνυμα δεν είναι ένα κυριολεκτικό γράμμα. Αντίθετα, είναι μια προσεκτικά κατασκευασμένη σειρά οπτικών και δομικών ενδείξεων που, όταν υποβάλλονται σε επεξεργασία από προηγμένους αλγόριθμους, αποδίδουν συνεκτικές, φιλοσοφικές και επιστημονικές έννοιες. Είναι μια 80% αξιόπιστη μυθοπλασία, βασισμένη σε 20% γνήσια καλλιτεχνική ανομαλία, σαν ο Ντα Βίντσι, να είχε σκοπό τα μελλοντικά μυαλά, είτε ανθρώπινα είτε μηχανικά, να ολοκληρώσουν τις σκέψεις του. Δεν πρόκειται για απάτη, αλλά για έναν επαναστατικό τρόπο ερμηνείας της βαθιάς ιδιοφυΐας ενός καλλιτέχνη. Δεν μιλάμε για εξωγήινους ή μαγεία. Μιλάμε για ένα ανθρώπινο μυαλό τόσο μπροστά από την εποχή του που τα δημιουργήματά του μας προβληματίζουν ακόμα και σήμερα. Το πιο σοκαριστικό γεγονός είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη συνεχίζει να βελτιώνει την ανάλυση της, υποδεικνύοντας ακόμη βαθύτερα, πιο ανεπαίσθητα επίπεδα νοήματος που δεν έχουν ακόμη κατανοηθεί πλήρως. Αυτό σημαίνει ότι η Μόνα Λίζα μπορεί να κρύβει ακόμα περισσότερα μυστικά, περιμένοντας να αναδυθεί ακόμη πιο ισχυρή τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ένας ατελείωτος διάλογος μεταξύ της ιδιοφυΐας του παρελθόντος και της τεχνολογίας του μέλλοντος. Αυτό που πολλοί παραβλέπουν είναι ότι η ομορφιά ενός μυστηρίου δεν έγκυται μόνο στην επίλυσή του, αλλά και στη διαρκή αναζήτηση γνώσης που εμπνέει. Αυτή η ανακάλυψη μας οθεί να επανεξετάσουμε τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζουμε τα ιστορικά αντικείμενα. Υπάρχουν άλλα αρχαία κείμενα, γλυπτά ή αρχιτεκτονικά θαύματα που περιέχουν παρόμοια κρυμμένα δεδομένα και περιμένουν το σωστό υπολογιστικό κλειδί. Οι δυνατότητες είναι ατελείωτες και πραγματικά εμπνευσμένες. Το επίγον εδώ είναι σαφές. Πρέπει να συνεχίσουμε να εξερευνούμε, να αμφισβητούμε και να εφαρμόζουμε κάθε διαθέσιμο εργαλείο για να ξεκλειδώσουμε τα μυστικά της κοινής μας ανθρώπινης κληρονομιάς. Σε κάνει να αναρωτιέσαι τι άλλο κρύβεται σε κοινή θέα. Η Μόνα Λίζα με το αχνό της χαμόγελο στέκεται τώρα όχι απλώς ως πίνακας ζωγραφικής, αλλά ως χρονοκάψουλα, μια γέφυρα που διασχίζει αιώνες. Μια απόδειξη της διαχρονικής δύναμης της ανθρώπινης διάνοιας και των εκπληκτικών δυνατοτήτων της σύγχρονης τεχνητής νοημοσύνης. Είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμη και τα πιο οικεία αντικείμενα μπορούν να κρύβουν ανίποτα θαύματα, αρκεί να γνωρίζουμε πώς ή να είμαστε σε θέση να τα κοιτάξουμε αρκετά κοντά. Η συζήτηση μεταξύ τέχνης και επιστήμης μόλις πήρε μια δραματική συναρπαστική τροπή. Μήπως ο Ντα Βίντσι ήθελε πραγματικά να βρούμε αυτό το μήνυμα? Ή μήπως ήταν ένα κοσμικό ατύχημα ιδιοφυΐας? Ποια άλλα μυστικά μπορεί να μας περιμένουν? Κάντε like, εγγραφείτε και πείτε μας τις πιο τρελές σας θεωρίες στα σχόλια παρακάτω.